Για το βραβείο κοινωνικής ευαισθησίας ξεχώρισε η επιχείρηση Φυτόρια Κωνσταντινίδη. 60 χρόνια πρωτοπορίας, δημιουργίας και αγάπης για το περιβάλλον και τον άνθρωπο. 1949. Ο πρώτος σπόρος έπεσε. Σπορέας, εμπνευστής και ιδρυτής των φυτορίων, ο Παντελής Κωνσταντινίδης. Ήταν η εποχή που η ελληνική ύπαιθρος στράφηκε στην καλλιέργεια οποροφόρων δένδρων. Έτσι και τα φυτόρια Κωνσταντινίδη αρχίζουν τη μακρόχρονη πορεία τους με την παραγωγή οποροφόρων δενδριλίων. Γρήγορα τα προϊόντα του φυτορίου έγιναν γνωστά σε όλη την ελληνική ύπαιθρο, αλλά και σε όλα τα νησιά, καθιστώντας τα φυτόρια Κωνσταντινίδη την μεγαλύτερη φυτοριακή μονάδα της Ελλάδας. Το 1975 αποτελεί σταθμό στη δημιουργική πορεία των φυτορίων. Τα ενία της επιχείρησης αναλαμβάνει ο Μπάμπης Κωνσταντινίδης, φέρνοντας νέες πρωταποριακές ιδέες και καινοτομίες στον τρόπο παραγωγής. Δημιουργούνται νέες σύγχρονες εγκαταστάσεις, μεγάλα θερμοκήπια, πρωτοποριακές ιδέες παραγωγής, δοκιμάζονται νέες καλλιέργειες. Πρωτοπορώντας, όπως πάντα, το 1978 είναι η πρώτη ιδιωτική επιχείρηση που καλλιεργεί ελαιόδεντρα με τη μέθοδο της δρονέφωσης. Ο Μπάμπης Κωνσταντινίδης όμως δεν σταματά εδώ. Δημιουργικός και ανήσυχος, παρακολουθεί τις διεθνείς εξελίξεις, τις αξιοποιεί με τα ελληνικά δεδομένα και όπως πάντα καινοτομεί. Έτσι, το 1980 εισάγει μια νέα για τα ελληνικά δεδομένα καλλιέργεια, τα ακτινίδια. Η ζήτηση είναι πολύ μεγάλη από παραγωγούς από όλη την Ελλάδα, ιδιαίτερα από τις περιοχές Λάρισσας και Κατερίνης, που βλέπουν μια εξαιρετικά χρήσιμη και προσοδοφόρα καλλιέργεια έως και σήμερα. Το 1986 το φυτόριο Κωνσταντινίδη παρουσιάζει τις δραστηριότητές του σε διεθνείς εκθέσεις, όπως στην Αγρότικα Θεσσαλονίκης, συμμετέχοντας σε αυτή επί σειρά ετών με μεγάλη επιτυχία. Το 1991 πραγματοποιούνται νέες επενδύσεις με εξυγχρονισμό των εγκαταστάσεων, ενώ επεκτείνονται οι καλλιεργήσιμες εκτάσεις σε έκταση 100 στρεμμάτων. Δεν είναι όμως μόνο ο επιχειρηματικός ίστρος που οδηγεί τον Μπάμπη Κωνσταντινίδη. Η αγάπη του για το περιβάλλον είναι ακόμη μεγαλύτερη. Εμπνευστής του πολιτιστικού προγράμματος Γιορτή Πρασίνου, διοργανώνει σε δεκάδες δήμους της χώρας τις γιορτές αυτές, που συμμετέχουν με ενθουσιασμό πολλές χιλιάδες πολιτών. 12 δήμοι, αναγνωρίζοντας την αξία αυτών των εκδηλώσεων, βραβεύουν τον Μπάμπη Κωνσταντινίδη με τιμητικές διακρίσεις. Η αγάπη του όμως για το πράσινο και το περιβάλλον βρίσκει πρόσφορο έδαφος και στις τρυφερές ηλικίες. Οι πύλες του φυτορίου, αλλά και οι καρδιές των ανθρώπων του, είναι πάντα ανοιχτές και χιλιάδες μαθητές νηπιαγωγείων, δημοτικών, γυμνασίων και λυκείων του νομού επισκέπτονται τις εγκαταστάσεις και μαθαίνουν να αγαπούν τα φυτά και το περιβάλλον, αρχίζοντας τη φροντίδα από τα φυτά που τους χαρίζουν στα φυτόρια. Και όταν δεν μπορούν να έρθουν τα παιδιά, τότε πηγαίνουν τα φυτόρια σε αυτά. Δεκάδες κάθε χρόνο είναι οι επισκέπτες σχολεία σε όλο τον νομό και χιλιάδες τα φυτά που μοιράζονται δωρεάν. Ιδρυτής και πρόεδρος σήμερα της μη κερδοσκοπικής εταιρείας με την επωνυμία Πράσινη Βαλκανική Κοινωνία, ο Μπάμπης Κωνσταντινίδης συνεχίζει τη δράση του, που είναι η ανάπτυξη και η προστασία του πρασίνου. Ο ιδρυτής όμως, Παντελής Κωνσταντινίδης, μπόλιασε γερά την αγάπη του για το περιβάλλον στο DNA της οικογένειας. Έτσι, από το 2002, ο τεχνολόγος γεωπόνος Παντελής Κωνσταντινίδης και η Μαρούλα Κωνσταντινίδη, με σπουδές στη διοίκηση επιχειρήσεων, εισέρχονται δυναμικά στην επιχείρηση. Η επιστημονική γνώση και το ασίγαστο μεράκι που κληρονόμησαν είναι πάντα τα μεγάλα όπλα της επιχείρησης. Σήμερα, τα φυτόρια Κωνσταντινίδη, συνεχίζοντας να πρωτοπορούν, δραστηριοποιούνται στην παραγωγή και εμπορία φυτών, σε θέματα αστικού και περιαστικού πράσινου, στην αντιμετώπιση ειδικών περιβαλλοντικών προβλέψεων, σε μελέτη αναδοσώσεων, σε μελέτη και κατασκευές χώρων υπαίθριας αναψυχής, σε μελέτη φυτοτεχνικής διαμόρφωσης και αρχιτεκτονικού τοπίου, σε παροχή υπηρεσιών συμβούλου σε θέματα
φυσικού περιβάλλοντος. Γιατί αγάπη για το περιβάλλον σημαίνει ταυτόχρονα αγάπη για τον άνθρωπο. Σύνθημά τους: το περιβάλλον δεν το κληρονομήσαμε από τους γονείς μας. Το δανειστήκαμε από τα παιδιά και τα εγγόνια μας. Το βραβείο θα παραλάβει ο ιδιοκτήτης της επιχείρησης, ο κύριος Χαράλαμπος Κωνσταντινίδης, και στη βράβευση θα προχωρήσει ο πρόεδρος του Νομαρχιακού Συμβουλίου, ο κύριος Γιάννης Πέτκογλου. Για το βραβείο κοινωνικής ευαισθησίας, λοιπόν, ξεχώρισε η επιχείρηση Φυτόρια Κωνσταντινίδη. Ακολουθεί το βραβείο υιοθέτησης μεθόδων ηλεκτρονικού επιχειρήν